το Μεντιλίμπαρ που σήμερα είναι σαν σήμερα 2 χρόνια μετά την απόκτηση του Μεντιλίμπαρ. Εδώ και 2 χρόνια σαν σήμερα αποκτήσαμε το Μεντιλίμπαρ πριν 2 χρόνια. Σήμερα είναι μια ιστορική μέρα για τον Ολυμπιακό. Γιορτάζουμε αυτή την κίνηση του Μαρινάκη στη χειρότερη χρονιά του Ολυμπιακού να πάρει αυτόν τον προπονητή και να καταφέρει αυτός ο προπονητής να μας δώσει 4 τρόπα μέσα σε 2 χρόνια. Το Conference League, ένας ευρωπαϊκός τίτλος. Είμαστε η πρώτη ελληνική ομάδα που έχει πάρει ευρωπαϊκό τίτλο. Τεράστια ιστορία αυτή. Τεράστια ιστορία. Έχουμε το κύπελλο με αυτόν. Μας έχει πάρει το πρωτάθλημα με εντυπωσιακό τρόπο. Νικώντας όλα τα derby στα play-offs. Κάνοντας τα check σε όλα τα μάτς. Και δεν βγήκε σε κανένα μάτς από ό,τι θυμάμαι ισοπαλία ή τίποτα στα play-offs. Όλα τα νίκησε. Και αυτός ο προπονητής πρόσφατα τον Ιανουάριο πήρε και το Super Cup Ελλάδας. Super Cup. Τρομερός. Συνεχίζουμε. Θέλουμε να δούμε 5 και γιατί όχι και 6. Το 6ο νομίζω καταλάβετε πολύ ποιο είναι το τρόπαιο. Αυτό έχει όμως πολύ δυσκολία πάνω του. Ευχαριστούμε πάρα πολύ Μεντιλίμπαρ.